και κύριοι, αγαπητοί αδερφοί, ο μιλητής απόψε είναι ο πατήρ Ιωακήμ. Ιερομόναχο θέλει να τον λέμε. Ο ιερομόναχος λοιπόν Αγιορείτης, πατήρ Ιωακήμ. Ο πατήρ Ιωακήμ γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Πάτρα. Σπούδασε στη Θεολογική Σχολή Αθηνών. Μετά τη λήψη του πτυχίου του παρέμεινε επί χρόνια στη Θεολογική Σχολή, καλλιεργώντας τα θεολογικά γράμματα ως βοηθός της έδρας πρακτικής θεολογίας. Αλλά τα άφησε την πανεπιστημιακή καριέρα και μετέβη στο Άγιον Όρος. Καταρχήν στη συνοδεία της Ιεράς Μονής Κούτουλου Μουσίου και εν συνεχεία βρίσκεται ασκούμενος στο κελίον Αγίου Νικολάου στις Καριές. Μαζί με την προσευχή και την άσκηση, που είναι η κυρία αποστολή του μοναχού, προσφέρει περιοδικώς τις υπηρεσίες του ως ιεροκήρυξ και πνευματικός στην Ιερά Μητρόπολη Σερών. Συγχρόνως προσφέρει, εξαγγέλει των αγιοπνευματικών λόγων σε ιερούς ναούς και χριστιανικά βήματα στα διάφορα μέρη της πατρίδος μας όπου καλείται. Ακόμη μετέχει και σε διάφορα συνέδρια εκκλησιαστικού και επιστημονικού ενδιαφέροντος εντός και εκτός της Ελλάδος. Με την ευλογία του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας Κυρίου Χρυσοστόμου, προσκληθής από τη χριστιανική στέγη πατρών, βρίσκεται από χθες το βράδυ στην Πάτρα. Το πρωί λειτουργήσε και μίλησε στον Ιερό Ναό της Αγίας Σοφίας Πατρών και τώρα από το βήμα αυτό θα μας προσφέρει των μεστών περιεχομένου, όπως πιστεύουμε, οικοδομητικών λόγων του με θέμα πνευματική μελέτη. Ευχαριστούμε τον πατέρα Ιωακήμ που βρίσκεται κοντά μας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ το Θεό που με ευλόγησε σήμερα ιδιαίτερα να μετέχω σε αυτή την ωραία αγαπητική εν Χριστώ σύναξη. Ευχαριστώ τον Σεβασμιότατο, ο οποίος μου έδωσε την ευλογία του για τη σημερινή εδώ παρουσία μου στην Πάτρα. Ευχαριστώ το Διοικητικό Συμβούλιο της Χριστιανικής Στέγης, τον Πρόεδρο, τα μέλη και ιδιαίτερα τον πατέρα Βασίλειο, οι οποίοι είχαν την καλοσύνη να με καλέσουν και να μου δώσουν αυτές τις δυνατές συγκινήσεις που αισθάνομαι τώρα. Και αισθάνομαι αυτές τις δυνατές συγκινήσεις γιατί έχω ενώπιόν μου πρόσωπα και μάτια τα οποία αγαπώ εδώ και χρόνια και μετέχω στη ζωή σας, μετέχω στους οραματισμούς σας και στα όνειρά σας, τα οποία αναποθέτω με πολύ σεβασμό στην Παναγία ως τάξον εστί, την οποία έχω ευλογεί να διακονώ. Αφορμή για τη σημερινή ομιλία μου έδωσε ένα απόσπασμα της
του βιβλίου «Βίος και λόγοι» του πατρός Πορφυρίου Καυσουκαλιβίτη, του μακαριστού. Να ετρυφάτε στις γραφές, να αγαπήσετε τη μελέτη. Εγώ όσο ακούω το ψαλτήρι και τους κανόνες, τόσο δεν τα χορταίνω. Είναι τόσο πραγματικά και ελκυστικά που δεν έχουν χορτασμό. Να διαβάζετε καθαρά μία-μία τις λέξεις, να τις λέτε και να τις ακούτε κιόλας. Αυτό πολύ βοηθάει. Και όπου βλέπετε και υπάρχει πολλή ουσία, να το ξαναδιαβάζετε για να το καταλαβαίνετε καλύτερα. Εγώ τι να σας πω, τα ακούω με δίψα ξανά και ξανά. Γλυκαίνουν την ψυχή, αυτό έχει έννοια. Αγαπητοί μου, ξεκίνησε η καινούργια χρονιά και από την καρδιά μου θα ευχηθώ τα σπίτια σας να είναι κτισμένα πάνω στην πέτρα. Εξαγοραζόμενοι τον καιρό που μας χαρίζει ο Θεός, καλούμαστε όλοι να καταφέρουμε με τον αγώνα μας, την πάλη μας που θα κάνουμε στην πνευματική μας ζωή, να γίνουμε πνευματικοί άνθρωποι. Η πορεία μας είναι πνευματική. Και αυτή η χρονιά που ήρθε μας καλεί να ζήσουμε μια αληθινή πνευματική ζωή. Η πνευματική ζωή είναι ένας δρόμος που αρχίζει από τη ζωή αυτή με σκοπό να φτάσει πάνω στον ουρανό. Είναι μια ζωή που έχει μεταφορικό μέσο τα φτερά του Αγίου Πνεύματος. Διότι είναι αδύνατον να φτάσει κανείς πεζός στον ουρανό. Δεν είναι δυνατόν κανείς με τις δικές του δυνάμεις, με το δικό του αγώνα, με τη δική του αρετή, να φτάσει πάνω στο Θεό. Πρέπει να βασιστεί στα δυνατά και στα ταχύτατα φτερά του Αγίου Πνεύματος. Πρέπει να στηριχθεί αποκλειστικά στη Θεία Χάρη και να καταβάλει μόχθο, αγώνα, κόπο, υδρότα, να θυσιάσει τον εαυτόν του. Ένα σημάδι της παρουσίας του Αγίου Πνεύματος, ένα μυστικό σημάδι, είναι η πνευματική μελέτη. Όλοι οι άνθρωποι από τα μικρά τους χρόνια διαβάζουν. Σήμερα στην εποχή αυτή της επιστήμης των γραμμάτων και της πρόοδου πρέπει κανείς να διαβάζει πολύ. Εάν δεν διαβάζεις, είσαι τυφλός. Διαβάζεις εσύ και προτρέπεις και την οικογένειά σου. Ο καθένας διαβάζει ανάλογα με την τέχνη του, τη μόρφωσή του, την επιστήμη του, τις δυνατότητες που έχει. Με την κοινωνική του θέση, άλλους λιγότερο και άλλους περισσότερο. Το παιδί το προτρέπεις να διαβάσει, να σπουδάσει, να μορφωθεί, να μάθει ξένες γλώσσες, για να μπορεί να έχει επαφή με τη σύγχρονη πραγματικότητα. Να μπορεί να καταλαβαίνει τον άνθρωπο. Σήμερα ο άνθρωπος πρέπει να διαβάζει. Όλα αυτά είναι χρήσιμα. Δεν αρκούν όμως, ούτε μπορούμε να διαβάζουμε όλοι εμείς όλα αυτά. Εμείς μιλάμε για την πνευματική ζωή. Και το θέμα μας είναι τα βιβλία που πρέπει να διαβάζουμε απαραίτητος, διότι μας χρειάζονται στο ταξίδι μας για τον ουρανό. Αυτό το ταξίδι που ξεκινήσαμε εδώ και χρόνια, από την ημέρα που βαφτιστήκαμε, όπως είπαμε, είναι ένα ταξίδι που δεν γίνεται να το κάνουμε μόνοι μας. Για αυτό το ταξίδι θέλει πολύ μεγάλη προσπάθεια να καταβάλουμε. Τα βιβλία, τα πνευματικά, μας βοηθούν. Τα βιβλία στα οποία όταν τα διαβάζεις ξέρεις ότι μιλάει ο ίδιος ο Θεός. Είναι εργαλεία της πνευματικής ζωής. Και χωρίς αυτά είναι αδύνατο να φτάσει κανείς στον παράδεισο. Γιατί ο στόχος μας είναι ο παράδεισος. Ποια είναι τα βιβλία της χριστιανικής ζωής?
είναι πάρα πολλά. Είναι εκείνα που με μια λέξη περιεκτική τα ονομάζουμε πνευματικά βιβλία. Αλλά όμως από όλα αυτά τα βιβλία, επιτρέψτε μου σήμερα, που το θέμα μας είναι πνευματική μελέτη, το μυστικό αυτό σημάδι της παρουσίας του Αγίου Πνεύματος στη ζωή μας, να αναφέρω ορισμένες μόνο κατηγορίες. Δεν είναι δυνατόν να αναφερθούν όλα παρά μόνο εκείνα που η Εκκλησία μας ξεχώρισε με την ιστορία της και με τη ζωή της, με τα αίματά της και μας τα έδωσε για να τα έχουμε καθημερινό εντρίφημα. Εκείνα στα οποία δεν διαβάζει σκέψεις ανθρώπινες, κριτήρια ανθρώπινα, λογική ανθρώπινη, αλλά βρίσκει στην κρίση και τη λογική του Θεού, το Πνεύμα του Θεού. Ομιλεί ο ίδιος ο Θεός. Οι συγγραφείς τους είναι θεόπνευστα όργανα, τα οποία έγιναν υπηρέτες του Αγίου Πνεύματος. Γιατί στη μεταφορά μας αυτή για τον ουρανό, επάνω στα φτερά του Αγίου Πνεύματος είμαστε για να μεταφερθούμε. Φανταστείτε λοιπόν τι ευλογία έχουμε να πετάμε με το Άγιο Πνεύμα για την πορεία μας στην Άνω Ιερουσαλήμ. Τα βιβλία αυτά μας τα δίνει η Εκκλησία. Τα ανοίγεις και βλέπεις να σου μιλάει ο Θεός. Νιώθεις αμέσως το φτερούγισμα του Πνεύματος, του Αγίου. Νιώθεις να απαντά ο Θεός στις απορίες σου. Βλέπεις να διαλύει τα σκοτάδια σου. Να ανοίγει τους δρόμους σου όταν υπάρχει μπροστά σου αδιέξοδο. Βλέπεις να μην αφήνει κανένα σημάδι σκοτεινό μέσα στο πέρασμά σου. Βλέπεις να μην αφήνει κανένα εμπόδιο στη ζωή σου. Τότε γεμάτος χαρά φωνάζεις: «Νυν εξάμην λαλήσε προς τον Κύριόν μου, εγώ δε είμαι γη και σποδός». Όπως διαβάζουμε στη Γένεση. Άρχισα να κουβεντιάζω με τον Θεό, με τον Χριστό μου. Και τι είμαι εγώ που μιλάω μαζί Του? Στάχτη είμαι και πυλός. Μου κάνει όμως αυτή τη χάρη ο Θεός μέσα από τα βιβλία να κουβεντιάζω μαζί Του. Εάν δεν έχεις τα βιβλία αυτά μαζί σου στο ταξίδι σου, δεν θα φτάσεις ποτέ στο τέρμα. Μέσα από αυτά σε καλεί ο Θεός. Σου δείχνει με το χέρι Του από πού να πας και σου λέει: «Έλα παιδί μου επάνω στα ύψη», και το νιώθεις. Ποια είναι λοιπόν τα βιβλία αυτά? Πρώτον, εκείνα που ονομάζονται πατερικά. Συγγραφείς τους είναι οι πατέρες Εκκλησίας μας. Τα όργανα του Αγίου Πνεύματος, οι φλογεροί εκείνοι διδάσκαλοι, που σαν πύρινοι όταν μιλούσαν και οξύγραφοι όταν έγραφαν. Μας άφησαν με την πνοή του Αγίου Πνεύματος τα αθάνατα λειτουργήματά τους. Αλήθεια, τι θησαυρό θα χάναμε αν δεν υπήρχαν οι πατέρες Εκκλησίας. Έζησαν με προσευχές, με αγρυπνίες, με νηστείες, αγάπησαν τον Θεό ολοκληρωτικά και τους αγάπησε ο Θεός αποκλειστικά, αξιώντας τους να μας αφήσουν τα αθάνατα αυτά έργα που είναι πολυτιμότερα από το χρυσάφι του κόσμου. Όλοι οι πατέρες Εκκλησίας μας έζησαν περίπου καθόμοιο τρόπο. Μια ματιά θα ρίξουμε μόνο στο βίο ενός πατρός του Μεγάλου Βασιλείου και θα είναι σαν να έχουμε μπροστά μας όλη τη χωρία των Αγίων Πατέρων. Ο Άγιος Βασίλειος σπούδασε στις γνωστές και μεγάλες σχολές της εποχής του: φιλοσοφία, ρητορική, αστρονομία, μαθηματικά, ιατρική. Έγινε ρήτορας. Το μέλλον του χαμογελούσε και οι επιτυχίες ξεπερνούσαν η μία την άλλη. Τι έγινε όμως τότε? Αυτή η ωραία ψυχή, αυτή η αστραφτερή διάνοια, αυτή η ευαίσθητη και θεόπαθη καρδιά δεν υποδουλώθηκε σε χωματένιες επιδιώξεις. Άφησε συγγενείς και φίλους και πήγε σε μια ερημιά του πόντου. Εκεί, αν κι ήταν από μικρό παιδάκι καχεκτικός όπως ξέρουμε και φιλάστενος και συχνά κινδύνευε να πεθάνει, έζησε 5 χρόνια σκληρή ζωή μέσα στη μούχλα και στην υγρασία. Κάτω από τις δύσκολες συνθήκες, μέσα σε ένα υπόγειο, μακριά από τις ζητοκραυγές των ανθρώπων. Και μια νύχτα, περασμένα μεσάνυχτα, όπως μας λέει ο αδερφός του, ο Άγιος Γρηγόριος Ονήσης, έλαμψης αυτό φωτός γίνεται.
Άιλον δε τι το φως εκείνο, θεία δυνάμει καταφωτίζον, το οίκημα υπουδενός πράγματος υλικού εξαπτώμενον. Στον επιτάφιο λόγο είναι. Τον επισκέφθηκε μέσα στο ερημητήριό του ο Θεός. Δέστε πώς ανταποκρίθηκε ο Θεός στην πενταετή βιωτή του Αγίου Βασιλείου μέσα στη μούχλα και στην υγρασία. Άστραψε και το σκοτάδι έγινε μέρα και εκείνος έγινε σαν ήλιος. Πώς ήταν τότε στη μεταμόρφωση το φως εκείνο που δεν μπορούσαν να το αντικρίσουν οι Απόστολοι και το βλέπουμε σε αγιογραφίες να κλείνουν τα μάτια τους. Αυτό το φως ήρθε εκείνη τη νύχτα στον Άγιο Βασίλειο. Πώς μπήκε ο Χριστός μέσα στο υπερό χωρίς να υπάρχουν παράθυρα και πόρτες ανοιχτές? Έτσι μπήκε και εκεί όπου ήταν ο Μέγας Βασίλειος. Είδε τον Θεό με τα πνευματικά του μάτια και είπε: τι του Θείου κάλους θαυμασιότερον, τι του Θείου κάλους ερασμιότερον. Τι υπάρχει ωραιότερο και θαυμασιότερο και ομορφότερο και αξαγάπητο από την πνευματική ομορφιά, την ομορφιά του Θεού? Έτσι φωτίστηκε ο Άγιος Βασίλειος από τον ίδιο το Θεό και άνοιξε το μυαλό του και έγραψε αυτά που έχουμε σήμερα και διαβάζουμε. Έτσι φωτίστηκαν και όλοι οι πατέρες Εκκλησίας, οι οποίοι έγραψαν αυτά που έχουμε σήμερα και διαβάζουμε. Και μας παίρνουν από το χέρι και μας οδηγούν από κορυφή σε κορυφή, από βουνό σε βουνό, μέχρι πάνω τα αστέρια, εκεί που είναι ο θρόνος του Θεού και γύρω του οι φίλοι του, οι Άγιοι. Κατά τον ίδιο τρόπο ο Ιερός Χρυσόστομος και ο Άγιος Φώτιος που εορτάζει αύριο η Εκκλησία μας έγραψαν τα συγγράμματά τους. Θα διαβάσεις και θα ανοιχθούν τα μάτια σου, όπως όταν κάθεσαι μέσα στο σκοτάδι και ξαφνικά πετούν πάνω σε ένα προβολέα. Ανοίγεις τα μάτια σου, το ίδιο θα νιώσεις όταν διαβάσεις τα βιβλία που έγραψαν οι πατέρες Εκκλησίας. Τα βιβλία αυτά γίνονται οι φακοί με τους οποίους βλέπουμε τον ήλιο, τον Χριστό. Ας έλθουμε τώρα σε μια δεύτερη κατηγορία βιβλίων, τους βίους των Αγίων, των φίλων της Εκκλησίας μας, που σκύβουν στο στήθος του Χριστού και ζουν μέσα στους κόλπους του. Αυτή είναι η οικογένεια του Χριστού και πρέπει και εμείς να είμαστε εκεί. Τους ξέρουμε τους Αγίους Εκκλησίας μας, είναι τα αδέρφια μας. Ανήκουμε στην ίδια οικογένεια. Έχουμε τον ίδιο πατέρα, το Θεό, την ίδια μητέρα, την Εκκλησία. Τρώμε το ίδιο φαγητό, τη Θεία Κοινωνία. Είμαστε ομογάλακτοι και ομοτράπεζοι. Βγήκαμε από την ίδια πνευματική γαστέρα. Ξέρουμε αυτά τα αδέρφια μας, τους Αγίους Εκκλησίας. Διαβάζεις τη ζωή των Αγίων και βλέπεις μπροστά σου ζωντανές μεταφράσεις του Ευαγγελίου και εμπνέεσαι. Βλέπεις που γεννήθηκαν, ποια ήταν η κατασάρκα μητέρα τους, πώς άρχισαν τη ζωή τους, πώς έχισαν τον ιδρώτα τους, τα αγιασμένα τους δάκρυα, πώς πότισαν τη γη με το πολύτιμο και ζεστό τους αίμα, το αίμα εκείνο που ήταν ενωμένο με το αίμα του Χριστού. Ενθουσιάζεσαι και σου έρχεται να πηδήσεις και να φτάσεις ψηλά. Τους διαβάζεις και τους νιώθεις μαζί σου σαν να ακούς την αναπνοή τους. Έτσι νιώθεις τους Αγίους μέσα στη ζωή σου όταν τους διαβάζεις. Σου γεννιέται αμέσως το ερώτημα: αυτός ο Άγιος δεν ήταν άνθρωπος σαν και εμένα? Πώς έγινε Άγιος? Μπορώ και εγώ να γίνω Άγιος? Βλέπεις τον ερωισμό τους, την αγάπη τους προς το Θεό και η καρδιά σου εξάπτεται, ενθουσιάζεται. Θαυμαστός ο Θεός εν της Αγίης αυτού. Τον δόξασαν το Θεό. Ολόκληρο νέφος, αγαπητοί μου, από μυριάδες Αγίους
οι οποίοι ακόμα δεν πήραν τα στεφάνια τους γιατί περιμένουν και μας. Όπως μαζεύεται η οικογένεια στο σπίτι για το δείπνο και όταν λείπει ένα παιδί περιμένουν να γυρίσει, έτσι και οι Άγιοι στον ουρανό περιμένουν εμάς. Σκέπτεσαι τι σημαίνει να καθυστερείς το δρόμο της πνευματικής σου πορείας? Για σκέψου να σε περιμένουν όλες οι στρατιές των Αγίων και εσύ να κάθεσαι να χρονοτριβείς με ασήμαντα χωικά πράγματα. Αισθάνεσαι τι ωραίο τραπέζι είναι εκείνο που είναι στρωμένο, που είναι όλοι οι Άγιοι της Εκκλησίας μας και εσύ να είσαι έξω από την τράπεζα. Άφησέ τα. Σήκωσε την καρδιά σου, όπου κι αν είσαι. Μέσα στο σπίτι σου, στο μαγαζί σου, με τα παιδιά σου, με τη σύζυγό σου, με τον σύζυγό σου. Διάβασε τους βίους των Αγίων και θα βαπτίζεσαι μέσα στον ενθουσιασμό τους. Τρίτον, ας δούμε τα εκκλησιαστικά μας βιβλία. Σε εκείνο το ψαλτήρι τι ωραία πράγματα διαβάζονται. Διαβάζεις την παρακλητική και νιώθεις βάσαμο στην ψυχή σου. Διαβάζεις το τριώδιο που την επόμενη εβδομάδα αρχίζει και άθελά σου νιώθεις να τρέχουν δάκρυα από τα μάτια σου. Όχι δάκρυα συναισθηματικά, ψεύτικα, αλλά από τα βάθη της ψυχής σου. Διαβάζεις το Πεντηκοστάριο, χαμογελάει η ψυχή σου, ανασταίνεσαι. Νιώθεις ότι ζεις στον ουρανό. Μα αν δεν τα έχεις όλα αυτά τα λειτουργικά βιβλία στο σπίτι, θα μου πείτε, τουλάχιστον έχει το συνέκδημο, που είναι μια περίληψη όλων αυτών. Αν έχεις τελειώσει γυμνάσιο, μάθε να διαβάζεις και θεολογικά βιβλία που μιλούν για την πίστη του Χριστού την Αγία. Την πίστη που την κλωτσούν οι αιρετικοί, αλλά που πρέπει εσύ να την φωλιάσεις μέσα στο μυαλό σου και στην καρδιά σου. Αυτή την πίστη που είχε η Χαναναία που ακούσαμε το πρωί στο Ευαγγέλιο. Και μια κατηγορία βιβλίων που την άφησε τελευταία γιατί είναι για μας η σπουδαιότερη, ποια είναι? Η Αγία Γραφή, η Καινή Διαθήκη, η Παλαιά Διαθήκη. Την διαβάζομαι. Ιδιαίτερα σήμερα που είναι παρεξηγμένη τόσο πολύ η Παλιά Διαθήκη. Φοβάμαι μήπως ιδιαίτερα την Παλιά Διαθήκη δεν τη διαβάζουμε. Εκεί πια είναι που μιλάει ολοκάθαρα ο Θεός. Εκεί διαβάζεις τάδε λέγει Κύριος. Μιλάει ο Θεός. Ο πιο αγράμματος μπορεί να διαβάσει την Αγία Γραφή. Αν δεν την καταλάβει σήμερα, θα την καταλάβει αύριο. Κάποτε, θυμάμαι, όταν ήμουν φοιτητής και πηγαίναμε στο πειραματικό σχολείο στη Σκουφά για να κάνουμε πρακτική στη διδασκαλία. Εκεί απ' έξω από το πειραματικό σχολείο ήταν μια γιαγιά η οποία πουλούσε κουλούρια. Τη βλέπω λοιπόν και διάβαζε κάτι. Όταν μπήκα μέσα διάβαζε κάτι. Τη ρωτώ, τι διαβάζεις γιαγιά? Το Ευαγγέλιο, παιδί μου. Μα το καταλαβαίνεις? Εγώ επιστήμον με απορία. Αμέ, το δευτερώνω. Το διαβάζω για δεύτερη φορά και το καταλαβαίνω καλύτερα από την πρώτη. Και άμα το διαβάσω πάλι από την αρχή θα το καταλάβω ακόμα πιο πολύ. Είχε φλόγα μέσα της η γιαγιά. Και αν έχεις αυτή τη φλόγα, όλα σου τα φανερώνει και όλα σου τα λέει. Η Αγία Γραφή είναι το μεγαλύτερο δώρο που μας άφησε ο Θεός στον άνθρωπο. Όπως κάποιος συγγραφέας, ο οποίος είχε τόσα βιβλία μπροστά του
έλεγε στη γυναίκα του, φέρε μου το βιβλίο μου. Και του λέγει αυτή, μα ποιο βιβλίο απ' όλα? Μα ρωτάς ποιο βιβλίο? Ένα είναι το βιβλίο, η Αγία Γραφή, απαντούσε αυτός. Κάθε πρωί τη διάβαζε για να ανάβει το λιχνάρι της ψυχής του, για να φωτίσει το Θεό. Ας δούμε τώρα τι χρειάζεται να κάνουμε για να έχει επιτυχία η πνευματική μας μελέτη και ποιοι είναι οι καρποί της. Για να διαβάσεις τα πνευματικά βιβλία και για να έχουν απήχηση μέσα στην ψυχή σου, χρειάζεται κόπος και προσευχή. Ας το ομολογήσουμε, είμαστε ράθυμοι. Το ξέρετε, φαντάζομαι, ότι υπάρχουν σε σπίτια, το έχω δει αυτό, βιβλιοθήκες που έχουν στα ράφια τους μόνο ζωγραφισμένες τις ράχες των βιβλίων. Κοιτάζεις και λες τι αριστουργήματα είναι αυτά που περιέχει αυτή η βιβλιοθήκη. Βλέπεις Ομήρου Ηλιάδα, Θουκυδίδη Ιστορία, Δημοσθένη. Αν προσπαθήσεις να βγάλεις το βιβλίο, δεν βγαίνει τίποτα, γιατί είναι ζωγραφισμένες οι ράχες των βιβλίων. Αγαπητοί μου, δεν διαβάζει ο άνθρωπος. Θέλει μόνο να δείχνει πως είναι πολιτισμένος και πνευματικός. Οι ψυχές μας όμως χρειάζονται τροφή και η τροφή τους είναι το βιβλίο. Το βιβλίο είναι ο Λόγος του Θεού. Να διαβάζεις ημέρα και νύχτα, όπως λέει η Αγία Γραφή, ανιστάμενος, καθήμενος, κοιταζόμενος. Σηκώνεσαι, κάθεσαι, ξαπλώνεις να διαβάζεις. Να αποτραβιέσαι οποιαδήποτε ώρα σε ένα ήσυχο μέρος του σπιτιού σου, να αφήνεις τους θορύβους έξω, να κλείνεις την τηλεόραση που έχεις όλα τα δωμάτια και εκεί να ανοίγεις το βιβλίο για να μπορέσεις να απολαύσεις. Αν μπορείς να δοκιμάσεις να διαβάσεις τα πνευματικά βιβλία τη νύχτα, έστω και μια φορά την εβδομάδα, τότε θα δεις την ευλογία του Θεού. Εκνικτός ορθρίζει το πνεύμα μου, προσέ ο Θεός, διότι φως τα προστάγματά σου επί της γης. Τη νύχτα, αγαπητοί μου, ανάβει στο θεϊκό φως και φωτίζεται η γη. Δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι τη νύχτα γίνονται στα μοναστήρια ακολουθίες. Όταν όλοι κοιμάστε, τη νύχτα από τις 12-1 αρχίζει η ακολουθία, η μελέτη πριν και η ακολουθία μετά στην εκκλησία. Και δέστε πόσα φαναράκια είναι αναμένα τη νύχτα, κάθε νύχτα, σε όλα τα μοναστήρια και όχι μόνο, και σε πάρα πολύ κόσμο που δεν ξέρετε ίσως, οι οποίοι τη νύχτα σηκώνονται, κάνουν την ακολουθία τους, διαβάζουν και ξανακοιμούνται. Και έτσι φέγγεις το Θεό να έρθει στην καρδιά σου και να σου μιλήσει. Φέγγεις τους Αγίους να περπατήσουν τη νύχτα. Θυμάμαι το μακαριστό Γερομελέτιο από τις Καριές. Αγίου Νικολάου Δεκέμβρης πήγαινε από τις Καριές τα βατοπεδινά κελιά, όσοι ξέρετε τώρα θα ξέρετε τι εννοώ, μια απόσταση περίπου 2,5 ώρες με τα πόδια, και τον είδα με ένα κουτί σπίρτα. Άναβε και περπάταγε. Δεν είχε ανάγκη τα σπίρτα. Είχε φως. Έβλεπε. Του έφεγγε ο Θεός. Διότι είχε φέξει αυτός την προηγούμενη νύχτα στο Θεό για να κατέβει. Άρα ο Θεός ήταν στο Γερομελέτιο. Όταν ανατέλει ο ήλιος, σε βρίσκει με το βιβλίο στο χέρι, όπως έλεγαν οι παλιοί. Εμάς μας βρίσκει να τελειώνουμε τη λειτουργία. Ήδη έχει κατέβει ο Θεός. Και να τα διαβάζεις όλα. Έχεις παραδείγματος χάρη το Ευαγγέλιο και αυτά σου φαίνονται περιττά και σου φαίνονται δύσκολα. Διάβασέ τα. Ίσως σε κάποια γωνιά του Ευαγγελίου της Παλιάς Διαθήκης να βρεις κάποιο μικρό μαργαριτάρι. Αλλά το μαργαριτάρι, όσο μικρό κι αν είναι,
είναι πολύ πολυτιμότερο από το μεγαλύτερο βράχο. Υπήρχε μια οικογένεια η οποία μετά από χρόνια έφτασε σχεδόν στο διαζύγιο. Ο σύζυγος με τη σύζυγο είχαν προβλήματα. Και όταν ετοίμαζαν τα πράγματά τους για να φύγουν, ανοίγει το σιρτάρι αυτή να πάρει τα προσωπικά της είδη. Και στο βάθος, ψάχνοντας, βρίσκει ένα βιβλίο. Παραξενεύτηκε, τα ανοίγει, ήταν η Αγία Γραφή. Άνοιξε το βιβλίο σε μια σελίδα και διάβασε. Το κλείσε και δεν διελύθη το σπίτι. Αυτό το δώρο που της είχε κάνει ο παπάς όταν παντρεύτηκε πριν 30 χρόνια, τα άλλα δώρα σπάσανε, χαθήκανε, εξαφανιστήκανε. Αυτό το δώρο του γάμου ήταν η Αγία Γραφή από τον ιερέα που τους πάντρεψε. Αυτό το δώρο έσωσε το γάμο μετά από 30 χρόνια. Μη ζητάς να βρεις στην Αγία Γραφή συνταγές ή κανόνες για τη ζωή σου. Μη θέλεις να βάλεις μέσα τις δικές σου τις σκέψεις. Εσύ διάβαζε να μάθεις τι λέει ο Θεός και ο Θεός θα σε εμπνεύσει. Ό,τι θα σου πει ο Θεός να το δεχθείς. Μα θα μου πείτε, δεν εφαρμόζονται παππούλοι με αυτά στις ημέρες μας. Πέρασαν τα ωραία εκείνα χρόνια, αυτά είναι για σας τα μοναστήρια. Ώστε λοιπόν, αγαπητοί μου, θα σας απαντήσω, η χριστιανική ζωή είναι μόνο για τα μοναστήρια? Μα αγαπητοί μου, το σπίτι μας τα ανοίγουμε για να υπάρχει ο Χριστός. Όταν παντρευτήκατε, την ώρα εκείνη του γάμου, τον Χριστό παντρευτήκατε. 3 είναι τα πρόσωπα. Χριστός, σύζυγος, σύζυγος. Γι' αυτό και γίνεται το μυστήριο μετά. Στέματα παλιά. Βασιλική είναι η γάμη. Αυτή είναι η παρουσία του Χριστού στην οικογένεια. Το ζευγάρι δεν είναι μόνο του. Τον νυμφίο παντρευτήκαμε. Και εμείς με το μυστικό γάμο και εσείς με το μυστηριακό γάμο. Και μπαίνει ο Χριστός με τις ακολουθίες στο σπίτι μας. Πριν χρόνια, όταν είχα φύγει από το Κουτουρμούσι που είπε ο πατήρ Βασίλειος και πήγα στο κελί που είμαι τώρα, ήταν ερείπιο. Κάποιοι το ξέρουν το κελί αυτό πως ήταν πριν. Ήμουν εμπερίστατος. Φιλοξενούμουν σε ένα κουζινάκι ενός άλλου κελιού πιο πέρα. Και πήγαινα κάθε μέρα και βλέπα τους μαστόρους που δούλευαν. Στο διάστημα εκείνο κατέβηκα στο Ιεροπορφύριο, στην Αθήνα, στο Μήλεση. Ήταν σαν να με περίμενε. Ήταν ξαπλωμένο στο κρεβάτι του. Μιλήσαμε καταρχάς. Ήταν ο τοίχος αριστερά του και είχε τα λειτουργικά του βιβλία. Την παρακλητική, το μηναίο, το ορολόγιο, το ψαλτήρι. Μου λέει, ξέρεις τι κάνω τώρα? Σε λίγο ήρθε στο Αγιονός και κοιμήθηκε ο Γιώργος Πορφύριος. Ήταν στο τέλος της ζωής του. Λέω, δεν καταλαβαίνω τι με ρωτάτε. Μου λέει, κάνω τις ακολουθίες μου. Οι ακολουθίες θα μας σώσουν. Οι ακολουθίες θα μας σώσουν. Και το επαναλαμβάνει. Οι ακολουθίες θα μας σώσουν. Συγκλονίστηκα. Εκείνη την εποχή δεν μπορώ να πω ότι ήμουν απολύτως συνεπής στις ακολουθίες μου, γιατί μετά από αυτό που έφυγα από το Κουτουρμούσι, μέχρι που να γίνει το κελί δεν είχα ούτε εκκλησία, σε ένα κουζινάκι ζούσα. Με συγκλώνησε γιατί το είπε για μένα. Κατάλαβε το πρόβλημά μου. Δεν τολμώ, αγαπητοί μου, από τότε μέχρι σήμερα να σκεφτώ ότι μπορεί να υπάρξει στιγμή, μέρας που να μην κάνω την ακολουθία μου. Τον έχω μπροστά μου τον Γιώργο Πορφύριο. Για τα σπίτια είναι οι Αγίες Γραφές. Για μας είναι οι Αγίες Γραφές. Για μας είναι τα βιβλία. Όχι μόνο για τους μοναχούς. Αυτοί έχουν την ησυχία τους. Έχουν το λιμάνι τους. Τα έχουν όλα τακτοποιημένα. Εμείς είμαστε μέσα στον αγώνα. Εμάς κυνηγάει μέσα στον κόσμο πονηρός. Σε εμάς που έχουμε τόσες δυσκολίες έρχεται ο Χριστός να δώσει τα πνευματικά του όπλα που λέγονται πνευματικά βιβλία.
Αγαπητοί μου, σήμερα τα πάντα ξέρουμε και τα πάντα παρακολουθούμε. Πάρα πολλοί από εσάς ξέρετε ποδοσφαιριστές, ξέρετε τραγουδιστές, ξέρετε ηθοποιούς και τόσα άλλα πράγματα που θα έλεγα δεν έχουν κανένα νόημα στη ζωή σας. Σπαταλάμε τόσο χρόνο για τα καθημερινά και πολλές φορές πηγαίνουμε εκεί που μας πηγαίνουν οι καταστάσεις. Γιατί να μην διαβάζουμε? Μην πείτε πως δεν καταλαβαίνουμε. Αυτό είναι υπόθεση του Αγίου Πνεύματος. Εάν θέλετε, αυτό θα σας φωτίσει. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς προσήφιετο: Κύριε Ιησού Χριστέ, φώτισό μου το σκότος. Ποιος? Ο Παλαμάς, που πραγματικά είχε τις εμπειρίες να δει το Θεό ως φως, άκτιστον φως. Αυτός μας μετέδωσε αυτή την εμπειρία του. Αυτός λοιπόν παρακολούθησε το Θεό να τον φωτίσει, για να έχει φως, να δει το Θεό μέσα από τις ακολουθίες. Αυτό είναι που μυσταγωγεί την Εκκλησία. Σιγά σιγά θα μας μάθει τα κλειδιά που ανοίγουν τα μυστικά, που ανοίγουν τον παράδεισο. Άλλωστε θα έχετε και κάποιο δικό σας άνθρωπο, κάποιο πνευματικό που θα είναι την πείρα μεμοιημένος, όπως λένε οι πατέρες, δηλαδή που θα έχει την πείρα για να μπορεί να εξηγεί κάποια πράγματα. Θα αποκτήσεις, αγαπητέ μου, δική σου πείρα και θα δεις ότι θα σου ανοίγονται όλα τα πράγματα. Αλλά χρειάζεται κόπος, έρευνα και προσευχή. Χρειάζεται όμως και πόθος και ξενιτεία, ενδιαφέρον και αδιαφορία. Τι σημαίνει αυτό? Μπορείς να γεμίσεις ένα δοχείο όταν ήδη είναι γεμάτο? Για να μπει το θεϊκό νόημα εντός σου, για να μπει η χάρις του Θεού, πρέπει να αδειάσεις την καρδιά σου από τα πάθη. Τον εγωισμό, τις ζήλιες, τα αποθυμένα αισθήματα, τα ελαττήρια ιδιοτελείας, να την καθαρίσεις την καρδιά σου και να την γεμίσεις αρετές. Τα πάθη είναι τα παράσιτα. Βάζεις ραδιόφωνο και δεν ακούγεται καλά η φωνή του εκφωνητή, διότι υπάρχουν παράσιτα. Αυτό γίνεται με εμάς. Δεν βλέπουμε τον Θεό, δεν ακούμε τον Θεό, διότι είμαστε γεμάτοι από τα πάθη. Αν αδειάσει η καρδιά μας, αν βγάλουμε τον εαυτό μας σε αυτό το κενό που υπάρχει, θα έρθει ο Χριστός και θα φωλιάσει. Διότι ο Χριστός, αγαπητοί μου, σε όλα μετέχει. Μόνο στο ακάθαρτο δεν μετέχει. Εκεί φεύγει μακριά. Πώς λοιπόν εμείς θα έχουμε τον Χριστό όταν η καρδιά μας είναι γεμάτη από τα προσωπικά μας πάθη? Πρέπει να σταματήσουν τα παράσιτα της ψυχής μας. Πώς θα ακούσεις τον Χριστό όταν βρυχώνται και γριλίζουν μέσα σου τα πάθη? Πρέπει να ελευθερωθείς. Δυστυχώς παραμένουμε σαρκικοί και ψυχικοί άνθρωποι. Ψυχικός άνθρωπος ουδέχεται, δεν καταλαβαίνει τα του Πνεύματος του Θεού, λέει ο Άγιος Ισάκος Σύρος. Στη θέση αυτών που θα φύρεσαι, στη θέση της αδιαφορίας, στη θέση της ξενιτείας, της καρδιάς, της απομακρύσεως απ' όλα, θα βάλεις τον πόθο του Χριστού. Μέσα μας πρέπει να υπάρχει πεποίθηση, απόφαση ότι πρέπει να καταλάβω γιατί πρέπει να γίνω Άγιος. Αγαπητοί μου, δεν ήρθαμε για τίποτα άλλο στον κόσμο παρά μόνο να γίνουμε Άγιοι. Δεν έχουμε κανένα άλλο σκοπό παρά μόνο το πώς θα αγγίξουμε το Θεό. Όπως ο τυφλός φώναζε «Θεέ μου, θέλω να σε δω», και είδε. Και όπως είπα το πρωί, όταν άνοιξε τα μάτια του τυφλού, το πρώτο πράγμα που είδε ήταν το πρόσωπο του Χριστού. Δες τι ευλογία είχε. Ούτε σπίτια είδε, ούτε δρόμους είδε. Τον Χριστό είδε. Δες τι ο Θεός πώς το απήντησε. Τον έκανε καλά, του έδωσε το φως του και είδε τον Χριστό. Αυτό ακριβώς πρέπει να γίνει σε εμάς. Όπως τον ήπιο που θυλάζει έτσι με πείνα, ακριβώς αυτή τη λαχτάρα πρέπει να αισθανόμαστε κι εμείς με το βιβλίο. Όπως ο Ζαχαίος ανέβηκε στη Σικομορέα για να δει τον Χριστό, έτσι πρέπει κι εμείς να ανέβουμε για να τον δούμε. Όταν πιάσεις το βιβλίο στο χέρι σου
Το βιβλίο αυτό έχει να πει κάτι για σένα. Πρέπει να ανακαλύψεις εκείνο ακριβώς που έχει να σου πει. Πόσοι άνθρωποι υπάρχουν σαν τον Τυφλό, σαν τον Ζαχαίο? Στην πρώην Σοβιετική Ένωση, όπου υπήρχε αυτό το καθεστώς το αθειστικό και ήταν απογορευμένη η μελέτη της Αγίας Γραφής, υπήρχαν στρατιώτες, είναι καταγεγραμμένο αυτό, όπου διάβαζαν το Ευαγγέλιο κάτω από την κουβέρτα με φακό. Τι πόθος, τι λαχτάρα. Και δίνευε η ζωή τους, κι όμως τα ψήφουσαν όλα για τον Χριστό. Υπάρχουν δυστυχώς και σήμερα γονείς που εμποδίζουν τα παιδιά τους να ζήσουν θρησκευτική ζωή και πνευματική ζωή. Και από εξομολόγησες καταθέτω ότι υπάρχουν παιδιά που διαβάζουν το Ευαγγέλιο στην τουαλέτα, κλειδωμένοι για το φόβο της μάνας ή του πατέρα. Διαβάζουμε λοιπόν το Ευαγγέλιο, δόξα ο Θεός. Διαβάζουμε πνευματικά βιβλία, τα διαβάζουμε με ένα άφημα της καρδιάς μας, με μια εμπιστοσύνη, με ένα ριωικό φρόνημα, σαν να λέμε Χριστέ μου, διαβάζω το βιβλίο σου και ό,τι μου πεις θα κάνω. Κάθε πρωί μου ανοίγεται αυτή ο Θεός, λέει ο προφήτης Ισαΐας, και εγώ τον ακούω και δεν αντιλέγω και δεν απειθώ. Υψώνω το αυτί μου στο Θεό να δεχθώ τα μηνύματά Του και δεν λέω όχι στο Θεό. Αυτό σημαίνει διαβάζω βιβλία πνευματικά. Όταν τώρα έχουμε αυτές τις προϋποθέσεις, πρώτο τον κόπο, την προσευχή, τον πόθο, την ξενιτεία, τον ορισμό και την απόφαση, τότε ας έρθουμε στα αποτελέσματα. Όταν αισθανθείτε τα αποτελέσματα της πνευματικής μελέτης, θα πείτε «Ή το όνομα Κυρίου ευλογημένων». Τι δώρα μας δίνει η αλήθεια ο Θεός. Ξέρετε τι δύναμη κρύβει ο Λόγος του Θεού. Η πνευματική μελέτη, το πνευματικό βιβλίο είναι ο Λόγος του Θεού. Σαν σπόρος πέφτει μέσα στην ψυχή μας και τη σκάει όπως σκάει το χώμα και φυτρώνει ο σπόρος. Κρύβει ο Λόγος του Θεού τη δύναμη του ίδιου του Θεού, τη δύναμη του Χριστού. Και όταν θα βουτάς το μυαλό σου και την καρδιά σου στο πνευματικό βιβλίο, θα τα βγάζεις πάντα χορτασμένα. Δεν θα αδειάζει όμως το λαγίνι όπως θα βγάζεις και τέλος δεν θα έχει. Η πνευματική μελέτη πάντοτε θα σου ανοίγει ορίζοντες μπροστά σου, γιατί είναι το καλύτερο καθημερινό εργαλείο που έχεις στο σπίτι σου, ένας εξοπλισμός πνευματικής ζωής. Τι μας δίνει λοιπόν το πνευματικό βιβλίο? Μας δίνει πρώτα απ' όλα τη Θεία Οικοδομή. Με τη δύναμη που έχει ο Λόγος του Θεού νικάει τις αμαρτίες μας και διώχνει τον διάβολο, όπως λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Ο Λόγος του Θεού, η πνευματική μελέτη, μοιάζει με ένα κομπρεσέρ το οποίο τρυπάει τη σκληρότητα της καρδιάς μας. Μοιάζει με ένα φουρνέλο που πετάει δεξιά και αριστερά όλα μας τα πάθη. Καθαρίζει την καρδιά μας για να βάλει μέσα τις αρετές. Αυτό είναι η Θεία Οικοδομή. Οικοδομούμε το πνευματικό θεμέλιο της ζωής μας. Αποκτούμε την αγάπη προς τους ανθρώπους, τη μετάνοια, την συντριβή, τον φωτισμό. Διαβάζοντας βιβλία πνευματικά αισθανόμαστε όπως αισθάνεται ο Χριστός. Σκεπτόμαστε όπως σκέπτεται ο Χριστός. Ακούμε όπως ακούει ο Χριστός. Αποκτούμε νουν Κυρίου. Τον νιώθουμε πολύ κοντά μας. Και αν έχουμε κάποια θλίψη, κάποια δυσκολία, κάποια ταραχή, κάποια ανεμοθύελα στη ζωή μας, βλέπουμε τον Χριστό και μας λέει «Στάσου, μη φοβάσαι, εγώ είμαι μαζί σου». Και έτσι κάτω από τα φτερά του όλο και προοδεύουμε. Κατόπιν μας δίνει τη Θεία Γνώση και το Θείο Έρωτα. Με τη χάρη του Θεού, διαβάζοντας τα βιβλία, μαθαίνεις, γνωρίζεις, αποκτάς Θεία Γνώση. Μέσα σου εργάζεται ο ίδιος ο Θεός. Μαθαίνεις τα δόγματα της πίστεώς μας, μαθαίνεις τι είναι ο Θεός, τι έκανε για σένα, τι πρέπει να κάνεις εσύ κάθε στιγμή της ζωής σου. Ο Λόγος του Θεού είναι κοφτερό μαχαίρι, μάχαιρα του Πνεύματος, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος στους Εφεσίους, που κόβει και βγάζει κάθε ψεύτικο και μάταιο από μέσα μας και θρονιάζει την αλήθεια. Η αλήθεια μας ελευθερώνει, λέει επίσης ο Απόστολος Παύλος. Έτσι μπαίνουμε μέσα στο φως της αλήθειας, στο δρόμο της αιώνιας ζωής. Να γιατί λέει η Αγία Γραφή ότι αυτή η ζωή ημών, ότι η αληθινή ζωή σας είναι η Αγία Γραφή, όπως κάθε πνευματικό βιβλίο. Η γνώση αυτή
Είναι μία πηγή, μία δύναμη που μεταβάλλεται κατόπιν σε ενέργεια και μας δίνει την αγάπη του Χριστού, το θείο έρωτα. Με το χρόνο σιγά σιγά νιώθεις αλλίωση μέσα σου και εντυπώνεται σαν μια σφραγίδα στην καρδιά σου ο πόθος του Χριστού. Όπως οι μάρτυρες ποθούσαν τον Χριστό και επιθυμούσαν να βρουν κάποια φωτιά για να πέσουν μέσα και να πάνε το συντομότερο σε εκείνον, έτσι και εσύ νιώθεις να ανάβει μέσα σου η αγάπη προς εκείνον. Όταν έχεις λίγη θέληση θα σου δώσει ακόμα περισσότερο ζήλο, γιατί όπως λέει ο Κύριος, το έχοντι παντί δοθήσετε και περιευθήσετε. Γι' αυτό κάποιος Άγιος όταν τον αναζητούσαν έλεγε δεν ευκαιρό να έρθω. Ήταν ο Αββάσης Σόης. Ήθελε να μην χάσει τη μελέτη, γιατί με αυτή αποκτούσε τη Θεία Γνώση και το Θείο Έρωτα. Όλα τα προηγούμενα μας δίνουν το τρίτο στοιχείο, τα Θεία Βιώματα. Τι είναι τα Θεία Βιώματα? Εκείνα που ζούμε. Γίνεται παραδείγματος χάρη ένας σεισμός. Ζω το βίωμα της αγωνίας. Χτυπάει το τηλέφωνο και ένα αγαπητό πρόσωπο μου λέει ότι έρχομαι. Αμέσως γεμίζω χαρά. Χαίρομαι. Ζω το βίωμα της χαράς. Βιώματα μας δίνει και η μελέτη. Τι σημαίνει αυτό? Τα βιβλία και μάλιστα η Αγία Γραφή μας δίνουν πνευματικά βιώματα. Το πνευματικό βιβλίο που διαβάζεις είναι ο Λόγος του Θεού, δηλαδή ό,τι είπε ο Θεός. Αν ακούσεις κάποια φωνή γνώριμη θα πεις γνωστός μου είναι. Η φωνή αποκαλύπτει τον άνθρωπο. Όπου είναι ο Λόγος του Θεού, εκεί είναι ο Θεός, εκεί κρύβεται ο Θεός. Δηλαδή το πνευματικό βιβλίο είναι ένα μυστήριο, ένα σημάδι που κρύβει την παρουσία του ίδιου του Θεού, όπως είπαμε στην αρχή. Και όπως ακούσαμε στην αρχή, αυτό που είπε ο πατήρ Πορφύριος, όταν κάνεις την ακολουθία σου και διαβάζεις τα λειτουργικά βιβλία, συνομιλείς με το Θεό. Το ρωτάς και σου απαντάει. Αυτή είναι η ακολουθία. Έτσι γίνεται η ακολουθία. Έτσι παρακολουθούμε και τη λειτουργία. Δεν πάμε στη λειτουργία, αγαπητοί μου, την ώρα του Ευαγγελίου. Διότι τι θα ακούσουμε από το Θεό? Πότε θα τον καταλάβουμε? Όταν μια ολόκληρη εβδομάδα είμαστε φορτωμένοι με τα προβλήματά μας. Την Κυριακή μας περιμένει ο Θεός στην εκκλησία να πάμε να του τα πούμε. Όπως είναι η εικόνα του τέμπλου, να του μιλήσουμε. Του λέμε, μας λέει. Του λέμε, μας λέει. Τον παίρνουμε και φεύγουμε. Και ξαναγυρνάμε την επόμενη Κυριακή να το ξαναπούμε, να τον ξαναπάρουμε και να ξαναφύγουμε. Τι καταλαβαίνουμε όταν πάμε στην εκκλησία στο Ευαγγέλιο και αργότερα και αργότερα και αρχίζουμε στις 7.30 στον όρθρο και είναι 4 και αργότερα γίνονται 14 και στο τέλος γίνονται 1.004. Άραγε τι καταλάβαμε? Γι' αυτό, αγαπητοί μου, έχουμε άλγος και πόνο στην καρδιά μας, γιατί δεν τον συναντήσαμε το Θεό. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος έλεγε ότι οι γραμμές και οι λέξεις του πνευματικού βιβλίου και μάλιστα της Αγίας Γραφής είναι τα ημάτια του Χριστού. Όπως τα ενδύματά μου με καλύπτουν, έτσι και οι σελίδες του βιβλίου κρύβουν τον ίδιο τον Χριστό και με εντείνουν με Χριστό. Ανοίγω την Καινή Διαθήκη και διαβάζω προς Ρωμαίους επιστολή Παύλου. Μιλάει ο Χριστός. Μιλάει ο Χριστός. Πρώτη καθολική επιστολή Πέτρου. Δεν μιλάει ο Πέτρος, μιλάει ο Χριστός. Εκεί υπάρχει Χριστός. Όπως στη Θεία Κοινωνία, στο θυσιαστήριο, έχουμε ψωμί και κρασί. Όταν όμως κοινωνούμε, είναι σώμα και αίμα Χριστού, μυστηριακός υπάρχει ο Χριστός. Έτσι και εδώ, διαμέσου των λέξεων, των παραγράφων και των σελίδων του βιβλίου, παίρνουμε μυστικά μα αληθινά τον Χριστό. Ο Χριστός και εμείς μαζί. Γη και ουρανός μαζί. Σώμα και ψυχή μαζί. Άνθρωπος και άγγελοι μαζί. Παρόν και μέλλον μαζί. Όλα μαζί. Όλα είμαστε μία οικογένεια. Επομένως, την ώρα που διαβάζεις το βιβλίο πίσω από τις γραμμές είναι ο Χριστός.
Όταν το πρωί ο ιερέας στον όρθρο βγάζει το Ευαγγέλιο για να το προσκυνήσουμε, εμείς στο Άγιον Όρος κρατάμε το Ευαγγέλιο έτσι. Δεν φαινόμαστε, ούτε τα χέρια μας φαίνονται και δεν μας φαίνουν τα χέρια. Αυτό που προσκυνάμε είναι ο Χριστός. Δεν είναι ο παπάς, είναι ο Χριστός. Έρχεται και σου λέει, ναι, έρχομαι. Έλα Χριστέ μου, του λέμε, μες στην καρδιά μου. Επομένως, μελετώ το πνευματικό βιβλίο και μάλιστα την Αγία Γραφή, σημαίνει κοινωνώ με τον Χριστό. Ο Χριστός που κάποτε δίδασκε σε μια γωνιά της γης στην Παλαιστίνη, αυτός ο Χριστός υπάρχει εδώ μυστικά. Υπάρχει ο Χριστός και πίσω από κάθε σελίδα του βιβλίου. Σε καλεί και σου λέει, έλα παιδί μου, και εσύ αν έχεις τον πόθο να καταλάβεις τι σου λέει, απαντάς. Έρχομαι Κύριε. Γίνεται ένας διάλογος πρόσωπο με πρόσωπο. Εγώ και ο Χριστός κουβεντιάζομαι δια του βιβλίου. Δεν τον βλέπεις, ούτε αυτόν που σου τηλεφωνεί τον βλέπεις, και όμως κουβεντιάζεις. Η ανάγνωση του πνευματικού βιβλίου είναι μια θεοφάνεια, μια αποκάλυψη. Έρχεται ο Χριστός. Είναι μια συνάντηση με τον Χριστό, μια μυστική ένωση με τον Χριστό. Και όχι μόνο με τον Χριστό, ο Χριστός είναι πάντα μαζί με το πνευματικό του ασκέρι. Βλέπει μπροστά το στρατηγό με τη σημαία και πίσω οι στρατιώτες. Έτσι και ο Χριστός είναι πάντοτε μαζί με τους Αγίους και με τους αγγέλους και με τους κεκοιμημένους, μαζί με όλους τους ουρανούς. Ενώνεσαι την ώρα εκείνη μυστικά μαζί με όλους τους Αγίους. Αρκεί να έχεις μάτια πνευματικά, αισθήσεις πνευματικές και θα τα δεις όλα. Θα νιώσεις εκείνο που έλεγε ο Άγιος Παχώμιος, ότι ζώντες επί γης εορτάζομεν εν ουρανό, όταν έχουμε τον Λόγο του Θεού στην καρδιά μας και στο στόμα μας. Ένας παιδικός μου φίλος, όταν διάβαζε την Αγία Γραφή, ήταν γονατιστός μπροστά στα εικονίσματα. Ο Άγιος Σεραφείμ του Σάροφ διάβαζε κάθε εβδομάδα όλο το Ευαγγέλιο. Το ίδιο κάνει και ο μοναχός από τη Μονή Χιλανδαρίου στο Τυπικαριό στις Καριές. Διαβάζει όλη τη βδομάδα το Ευαγγέλιο, το τυπικό του Αγίου Σάβα. Ο Άγιος Σεραφείμ ζούσε την τελευταία του πρωτοχρονιά. Άλλαζε ο χρόνος και βιαζόταν να πάει στον Κύριο, στο Θεό του. Ειδοποίησε τους μαθητές του να του ετοιμάσουν το ταξίδι. Περίμενε ο Άγιος τον Χριστό όπως οι 5 παρθένες. Είχε τις λαμπάδες αναμένες για να δείχνει στον Χριστό ότι τον περίμενε. Τη νύχτα εκείνη δεν κοιμήθηκε. Δεν κοιμόταν ποτέ τις νύχτες ο Άγιος Σεραφείμ του Σάροφ. Τα χαράματα, ένας μοναχός που περνούσε έξω από το κελί του ένιωσε καπνό. Χτυπάει την πόρτα. Ο Άγιος Σεραφείμ ήταν γονατιστός με τα μάτια κλειστά. Τον σπρώχνει, δεν απαντάει. Η ψυχή του είχε φτερουγήσει. Κάποιος άλλος μοναχός είχε δει με τα μάτια της ψυχής του να μεταφέρουν οι άγγελοι την ψυχή του Αγίου στους ουρανούς. Μπροστά του ο Άγιος Σεραφείμ είχε το Ευαγγέλιο. Οι γωνίες είχαν μισοκαεί από τις λαμπάδες που κάπνισαν. Κάτω, γύρω γύρω, είχε τα πνευματικά του βιβλία, τα οποία και αυτά κάπνισαν. Είχαν αρχίσει να καίγονται. Είχαν μισοαρπάξει φωτιά. Όταν πέθανε. Πέθανε? Όχι. Γεννήθηκε στην άλλη ζωή. Αγαπητοί μου, έτσι κι εμείς να έχουμε στην καρδιά μας τον πόθο και να ζούμε προσδοκώντας τον Χριστό με τις λαμπάδες αναμένες
και τα πνευματικά βιβλία στα γόνατά μας ανοιχτά, για να έρθει ο Χριστός να μας βρει προσευχόμενους, να μας βρει έτοιμους και να τον ακολουθήσουμε και η ζωή μας να γίνει η ζωή του, να γίνει φως, να γίνει παράδεισος. Και όταν πάμε κοντά του και περάσουν τα χρόνια, τα λείψανά μας θα έχουν την ευωδία του Αγίου Πνεύματος. Εύχομαι αυτή η νύχτα να είναι η νύχτα της ζωής μας για την Άνω Ιερουσαλήμ. Σας ευχαριστώ.